Γεια, καλώς ήρθατε στην iCare Life. Για να αποκτήσετε πρόσβαση στο πολυγλωσσικό πρόγραμμα αναπαραγωγής βίντεο, πρέπει να πάτε στα μαθήματά μου. Εδώ θα βρείτε τη λίστα των ενεργών μαθημάτων σας. Κάντε κλικ στο προβολή προγράμματος τώρα. Μπορείτε να κάνετε κλικ σε οποιοδήποτε από τα μαθήματα μέσα στο μάθημά σας. Ας ανοίξουμε το μάθημα «Ποιος είναι ένας ηλικιωμένος?». Sa batiorosmento kambi pananabaragways. What is kregisin do mathmen? Στο δεξί κάτω μέρος θα δείτε ότι υπάρχει ένα κουμπί CC και ένα κουμπί ρυθμίσεων. Το κουμπί CC είναι ένα κουμπί ενεργοποίησης-απενεργοποίησης, οπότε πρέπει να το ενεργοποιήσετε. Πρέπει να πάτε στις ρυθμίσεις και να επιλέξετε το CC σας. Θα δεις ότι οι υπότιτλοι θα ενεργοποιηθούν. Τώρα, για να αλλάξεις τη γλώσσα σου, πρέπει να πας ξανά στις ρυθμίσεις, να κάνεις κλικ στο CC και να επιλέξεις την προτιμόμενη γλώσσα για την αλλαγή ήχου σου. Θα ξαναπάς στις ρυθμίσεις, να πας στην ενότητα ήχου και να επιλέξεις την προτιμόμενη γλώσσα σου. 1 λεπτό. Τώρα, εάν απενεργοποιήσετε τους υπότιτλους, θα δείτε ότι η κατάσταση των υπότιτλων στις ρυθμίσεις θα αλλάξει επίσης σε απενεργοποιημένη. Τη στιγμή που θα επιλέξετε ξανά την προτιμόμενη γλώσσα σας, οι υπότιτλοι θα ενεργοποιηθούν αυτόματα. Ευχαριστούμε, καλή μάθηση!